Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και δύναμη να συνεχίζω να είμαι εδώ διαρκώς κοντά σας, μέσα από κάθε καινούρια εγγραφή, μέσα από πολλά σαρδά μαζεμένα, μέσα από κάθε καινούρια εγγραφή, μέσα από κάθε σχόλιο, μέσα από κάθε like. Νιώθω την ανάγκη να σας ζητήσω συγγνώμη, γιατί τους τελευταίους μήνες, δεν έχω καταλάβει για ποιο λόγο, βρίσκομαι σε έναν απίστευτο πανικό να τρέχω, να προλαβαίνω, πάρα πολλές υποχρεώσεις πέραν του καναλιού, έτσι, γιατί πέρα από το κανάλι έχω και εγώ μια ζωή, οπότε μου έχουν προκύψει πάρα πολλά διάφορα θέματα τα οποία πρέπει να διευθετήσω και μου απορροφούν πάρα πολύ χρόνο και δεν έχω βρει το χρόνο να μπορέσω να σας απαντήσω στα σχόλιά σας. Ό,τι προλαβαίνει να πάρει το μάτι μου την ώρα που μπαίνω να ανεβάσω τα βίντεο, και πραγματικά σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Υπάρχουν σχόλια τα οποία με συγκινούν πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Να είστε πάντα καλά. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα, και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι το κουτάκι που σας ανοίγει όταν πατήσετε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Το έχετε δει φυσικά εσείς πρώτες και καλύτερες. Επίλεξε την ονειροπαγίδα σου. Ένα όνειρό σου γίνεται πραγματικότητα και εγώ σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Όπως το κάνουμε πάντα, θα βάλω αμέσως τώρα, μόλις κλείσω αυτή την εισαγωγή, θα βάλω τις 3 ονειροπαγίδες που βρήκα τόσες πολλές υπέροχες, που έχω καμιά δεκαριά αποθηκεύσει, και σκέφτομαι να σας αρέσει το θέμα, να σας αρέσει πάρα πολύ, να πάει καλά, ώστε να το επαναλάβω, να χρησιμοποιήσω και τις υπόλοιπες. Πάρα πολύ όμορφες, δηλαδή εντάξει, εμένα με μαγεύουν οι εικόνες έτσι κι αλλιώς, όπως με μαγεύουν και τα λουλούδια και η φύση και οι όμορφοι άνθρωποι φυσικά. Λοιπόν, και μετά, πριν από κάθε άνοιγμα, θα βάζω την αντίστοιχη ονειροπαγίδα. Αυτά και πάμε να επιλέξετε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε την πρώτη μας ονειροπαγίδα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά, καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο, και φυσικά εννοείται πάντα τόσο σημαντικά ανοίγματα που απευθύνονται προσωπικά σε εσάς, θέλουν έτσι. Εγώ πάντοτε τα ξεκινώ με μεγάλη αρκάνα, ανεξαρτήτως του τι θα δούμε μετά στις υπόλοιπες κάρτες, γιατί έτσι κι αλλιώς φυσικά θα ανοίξουμε αρκετές καρτούλες. Για να δούμε τι θα δούμε, παιδιά, εδώ, για να δούμε. Μάλιστα. Εντάξει. Εδώ έχουμε την κάρτα του θανάτου, δεν χρειάζεται να σας το πω, το καταλάβατε, έτσι. Λοιπόν, νομίζω η επικόνηση στη συγκεκριμένη ταρό είναι πάρα πολύ χαρακτηριστική και θέλω να σας πω τα εξής. Καταρχάς, να μην φοβάστε, να μην τρομάζετε. Ο θάνατος πάντοτε αναφέρεται σε αλλαγές που έρχονται στη ζωή μας. Αυτές οι αλλαγές είναι απαραίτητες, γιατί με τον έναν ή τον άλλον τρόπο μας βοηθούν να εξελιχθούμε.
Αυτός είναι βεβαίως και ο λόγος που έχω υιοθετήσει απριόρι την ερμηνεία που αναφέρεται στην Ταρό των Δρύδιδων. Πόσο μεγάλο πάθος! Το καινούριο ετοιμάζεται να ανθίσει σαν το μπουμπούκι στην αυγή της καινούριας μέρας. Καταλαβαίνετε ότι σας περιμένουν εξαιρετικά γεγονότα στη ζωή σας. Αλλαγές που πρέπει εσείς να τις προκαλέσετε και να δημιουργήσετε τις προϋποθέσεις, ούτως ώστε να γίνουν άμεσα. Μπορεί να γίνουν και άμεσα να γίνουν. Γιατί σίγουρα η κάρτα πάντοτε αναφέρεται σε καταστάσεις που έχουν λιμνάσει, που δεν είναι καλές, δεν σας ωφελούν. Δεν σας ωφελούν, αλλά επειδή άνθρωποι είμαστε, θέλουμε να μένουμε στην ασφάλεια της δυστυχίας μας, ακριβώς για αυτόν τον λόγο, προτιμούμε να μένουμε σε μία αρνητική κατάσταση παρά να κάνουμε αυτό το μεγάλο βήμα, να ανοιχτούμε μπροστά και να ανοίξουμε τα φτερά μας, να κάνουμε αυτό το άνοιγμα πίστης, να διώξουμε, να διαγράψουμε οτιδήποτε είναι αρνητικό, οτιδήποτε μας βασανίζει, οτιδήποτε μας τραβά πίσω. Αρχετυπική κάρτα η κάρτα του θανάτου, έτσι. Με πολύ έντονες, φυσικά όλοι ξέρουμε πόσο πολύ αρχετυπική μάλλον είναι η κάρτα του θανάτου. Δεν αναφέρεται, παιδιά, στο φυσικό θάνατο. Αυτό το τονίζω γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ναι, κάποιες φορές μπορεί να αναφέρεται. Γιατί και ο θάνατος, γι' αυτό είναι και αρχετυπική κάρτα, ο θάνατος είναι ένα γεγονός φυσικό. Δηλαδή ό,τι και να κάνουμε δεν μπορούμε να τον αποφύγουμε το θάνατο, έρχεται η ώρα που φεύγουμε. Και η ευτυχία είναι να έχουμε κάνει έναν κύκλο, να έχουμε ολοκληρώσει έναν κύκλο ζωής. Εκεί είμαστε καλά να φύγουμε. Λοιπόν, όμως, στα δικά μου τα ανοίγματα, δεν υπάρχει τέτοια συσχέτιση, έτσι κι αλλιώς είναι μία κάρτα. Επίσης να πω ότι δεν αναφέρεται, δηλαδή και στην ερμηνεία έτσι, της κάρτας, λέει ότι δεν αναφέρεται στο φυσικό θάνατο, αλλά αναφέρεται στις πολύ μεγάλες αλλαγές. Και η πιο μεγάλη αλλαγή, ξέρετε ποια είναι? Το να εγκαταλείψετε παλιές συνήθειες, παλιά πιστεύω, σχέσεις, οι οποίες δεν έχουν τίποτε πλέον να σας προσφέρουν. Να αγκαλιάσετε την αλλαγή, γιατί μπορεί να τη φοβηθείτε, είναι σίγουρα πολύ λογικό και ανθρώπινο, και σας δείχνει, σας λέει η κάρτα, το πιο σημαντικό της μήνυμα είναι ότι η αλλαγή είναι απαραίτητη προκειμένου να προοδεύσετε. Είναι λοιπόν η στιγμή να αδειάσετε τις ντουλάπες σας. Ό,τι δεν σας κάνει πια, καλά, πάρα πολύ καλά θα κάνετε να το βγάλετε και να το πετάξετε, παιδιά. Δεν έχει τίποτα πλέον να σας προσφέρει. Για πάμε να δούμε τώρα ποιο είναι το όνειρό σου που γίνεται πραγματικότητα. Μπορεί και εσείς να θέλετε αυτή την αλλαγή, έτσι, αλλά να φοβάστε να την κάνετε. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο να το ονειρεύεστε μόνο. Και αυτό γίνεται πάρα πολύ συχνά. Τι να κάνουμε? Οι φόβοι μας είναι αυτοί που μας κρατούν και πίσω. Οι φόβοι και διάφορες άλλες καταστάσεις. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα εδώ. Δική σας καρτούλα, κάρτα βάσης. Είναι δυνατόν να έχουμε αυτή την κάρτα, να νιώθετε έτσι, ότι είστε πεσμένοι κάτω και έχετε φάει 10 μαχαίρια? Όχι βέβαια. Ευτυχώς που είναι δεκάρι και δηλώνει ότι το κλείσιμο ενός κύκλου. Οπότε,
Από εδώ που αν είστε, που το απέφχομαι, δεν έχει πιο κάτω. Από εδώ και πέρα έχει μόνο πάνω. Άρα, κοιτάξτε να κλείσετε τον κύκλο του πόνου, κρατήστε ό,τι είναι θετικό. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε απόλυτο συντονισμό, παιδιά, για το τελείωμα, έτσι. Δηλαδή, μπορεί σε κάποιαν από εσάς, να προλέγω ότι θα βιώσετε ένα χωρισμό. Είναι απαραίτητος όμως. Εγώ εδώ δεν βλέπω καλές συνθήκες και καλές προϋποθέσεις. Φεύγετε μπροστά, παιδιά, φεύγετε μπροστά και πάρα πολύ δυναμικά, με εκπληκτικές ενέργειες. Δηλαδή, μπορεί έτσι να έχετε περάσει, μπορεί να το βιώνετε τώρα όλο αυτό. Εδώ περιγράφουμε, αλλά φαίνεται ότι οι ενέργειες, καλά. Στο 100% δηλαδή η ζωή σας μπαίνει, αποκτά ταχύτητα, κάνετε καινούρια ξεκινήματα. Με πάθος, με ένταση, καινούριες πιθανότατα και καινούργιες συνεργασίες, γιατί και επαγγελματικό μπορεί να αφορά, έτσι. Δεν μας πληγώνουν τα επαγγελματικά μας, όταν δεν αναγνωρίζετε αυτό που προσφέρουμε, όταν μας αμείβουν λιγότερο από αυτό που μας αξίζει. Πόσο πολύ πληγωνόμαστε από όλο αυτό. Πάρα πολύ δυνατό είναι το άνοιγμά σας. Μου αρέσει, χαίρομαι, η αλλαγή έρχεται είτε τη θέλετε είτε όχι. Μέχρι στιγμής, παιδιά, δεν μου δίνει σαφές μήνυμα εδώ προς τα που θα είναι η αλλαγή. Αυτό εννοώ, έτσι. Αν θα είναι επαγγελματικά, αν θα είναι ερωτικά, τι θα είναι. Προς το παρόν δεν μας λέει, οπότε πάμε να το διαπιστώσουμε σιγά σιγά. Μάλιστα, ούτε αυτή η κάρτα μας λέει. Επιτέλους. Αργήσαμε, αλλά το πετύχαμε. Έχουμε 3 πολύ ωραίες κάρτες, παιδιά. Ένας καινούριος κύκλος ζωής ξεκινά για εσάς, με πάρα πολύ ωραίες προϋποθέσεις. Εγώ δεν αποκλείω καθόλου και την αλλαγή στα επαγγελματικά σας, έτσι. Γιατί αν θέλετε, ο ακόλουθος κούπα είναι η τελευταία κάρτα που ανοίξαμε. Άρα προηγούνται πολύ δυνατές κάρτες. Κόσμος. Πετυχαίνω έναν στόχο ζωής. Ένα όνειρό μου γίνεται πραγματικότητα, για το οποίο έχω αγωνιστεί. Τώρα το τι μπορεί να είναι για τον καθένα σας, μόνο εσείς το ξέρετε αυτό. Είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα, εγώ μπορώ να σας πω τις πιθανότητες που βλέπω. Εδώ είναι μία κάρτα θεμελίωσης. Έχει συνδεθεί με το σπίτι, κάτι θεμελιώνεται. Κάτι το οποίο έχετε προσπαθήσει πολύ θεμελιώνεται, έτσι, τέλος. Γι' αυτό η κάρτα σχετίζεται με γιορτές και με χαρά. Με σπίτι, αγορά σπιτιού ή μετακόμιση ή και συγκατοίκηση, γιατί η κάρτα συνδέεται και με το γάμο. Άρα, όλες οι ενέργειες είναι ανοιχτές και οι επαγγελματικές, γιατί πολλές φορές μπορεί να δηλώνει μια καινούρια εργασία, μια καινούρια καριέρα, αλλαγή τελείως δηλαδή, ή μια καινούρια σχέση όπως έχουμε εδώ, και είμαστε πάρα πολύ σούπερ. Θα σας δώσω μία ακόμη εκδοχή για τον ακόλουθο κούπα, πέρα από το κάτι καινούριο που μπορεί να έρθει στον ερωτικό σας τομέα, έτσι για λίγο πιο πνευματικές αναζητήσεις ή αναλύσεις, ό,τι θέλει, όπως θέλετε πείτε το. Επειδή γενικά έχω μία επαναστατική τάση εδώ και πολύ χαίρομαι, γιατί μόνο οι 2 πρώτες κάρτες ήταν λίγο έτσι ήξεις αφήξεις και στασιμότητα και τα λοιπά, αλλά όπως σας είπα οι αλλαγές θα έρθουν και δεν μπορείτε να τις γυρίσετε πίσω. Ίσως να τις προκαλέσετε εσείς. Να ήρθε η στιγμή να κάνετε την επανάστασή σας, γιατί ο ακόλουθος κούπα συνδέεται και με τον εφηβικό έρωτα και γενικά οι ακόλουθοι είναι μικρούλιδες, είναι έφηβοι και είναι η στιγμή, η πολύ κομβική στιγμή που ένα παιδί, ένας έφηβος ακυρώνει τους γονείς του, έρχεται σε σύγκρουση με τους γονείς του, γιατί θέλει να αποδείξει τη μοναδικότητά του, γιατί θέλει να ξεχωρίσει.
Αυτό λοιπόν, ναι, σίγουρα δεν απευθύνομαι σε εφήβους, αλλά πολλοί άνθρωποι στη ζωή μας καθυστερούμε να κάνουμε αυτή τη μεγάλη επανάσταση. Για κάποιους μπορεί να σημαίνει αυτό, ότι κλείνετε έναν κύκλο ζωής ο οποίος σας ταλαιπωρούσε κλπ. Βάζετε πολύ δυνατούς στόχους, τους πετυχαίνετε τους στόχους σας και έτσι η επανάστασή σας θα στεφτεί με απόλυτη επιτυχία. Και φυσικά εννοείται, σας το εύχομαι ολόψυχα, πολύ δυναμικό άνοιγμα και βεβαίως εδώ μην ξεχνάτε με τον κόσμο ότι ένα όνειρό σου θα γίνει πραγματικότητα. Τέλεια! Αγαπημένες και αγαπημένοι, που επιλέξατε τη δεύτερη μας όνειροπαγίδα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο και πάμε να δούμε ποιο όνειρό σου γίνεται πραγματικότητα. Wow! Ο ευλογημένος ήλιος. Ο ευλογημένος ήλιος που πραγματικά δηλαδή χαίρομαι τόσο πολύ που εμφανίζεται πολύ συχνά στα ανοίγματά μας. Πολύ συχνά. Γιατί ο ήλιος, δεν θα κουραστώ ποτέ να το λέω, είναι ο θρίαμβος του φωτός έναντι του σκότους. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται, γιατί οι συμβολισμοί είναι άπειροι, παιδιά. Είναι άπειροι, πραγματικά είναι τόσο πολλοί οι συμβολισμοί του ήλιου, που να αρχίσεις και που να τελειώσεις, αναφορικά με το φως και το ότι το φως πάντοτε νικά το σκοτάδι, έτσι. Γιατί κατά τα λοιπά έχουμε να πούμε πολλά για αυτή την υπέροχη κάρτα. Δείχνει λοιπόν ότι μία υπόθεση αλλάζει για το καλό σας. Πολύ μεγάλη προσοχή θέλω να μου δώσετε και αν χρειαστεί, εάν νιώσετε ότι το επιθυμείτε, να ακούσετε και δεύτερη και τρίτη φορά όλα αυτά τα υπέροχα που θα σας πω, γιατί ο ήλιος είναι η μοναδική κάρτα στην Ταρό που έχει διάρκεια έναν ολόκληρο χρόνο. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην γίνει ένα όνειρό σας πραγματικότητα. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Δείχνει λοιπόν ότι μία κατάσταση η οποία μπορεί να μην ήταν προς όφελός σας, να γυρίζει αυτό και να σας φέρνει επιτυχία. Φυσικά υπονοεί πάντοτε τις πιθανότητες για περαιτέρω ανάπτυξη και πρόοδο. Είναι η κάρτα η οποία σας γεμίζει ενέργεια, ενθουσιασμό, φιλοδοξίες. Θα νιώσετε ότι δεν φοβάστε τίποτα και κανέναν, θα πάρετε ρίσκα και θα κάνετε πολύ σημαντικές αποφάσεις. Θα πάρετε. Να έχετε εμπιστοσύνη στον εαυτό σας, στις ικανότητές σας και να μην φοβάστε να δοκιμάσετε κάτι καινούριο ή να βάλετε έτσι σε μία πρόκληση τον εαυτό σας, γιατί η επιτυχία σας περιμένει. Και για τα ερωτικά είναι πάρα πολύ θετική κάρτα βέβαια. Δείχνει μία σχέση η οποία είναι γεμάτη αγάπη, ευτυχία και ζωντάνια. Και όσες και όσοι είστε ελεύθεροι, υπονοεί μια καινούργια σχέση, έτσι. Φυσικά. Και επίσης δείχνει πως δύο άνθρωποι, όταν είναι καλά μεταξύ τους, ο ένας βοηθά στην προσωπική ανάπτυξη του άλλου.
Και φυσικά πάντοτε δεν έχει πολύ μεγάλη σημασία ο σύντροφός μας, ρε παιδιά, λίμωνο. Τώρα, στα επαγγελματικά φέρνει επιτυχία και αναγνώριση. Αναφέρεται στη σκληρή δουλειά και στην αφοσίωση που έχετε δείξει, αλλά είναι η στιγμή που θα ανταμοιφθείτε. Να περιμένετε προαγωγές, πρακτικές ανταμοιβές και φυσικά αυξανόμενο σεβασμό από τους συναδέρφους σας. Πολύ σημαντική η κάρτα, δηλαδή φέρνει και πλούτο, έτσι, καθαρά και πλούτο. Και μπορεί να δηλώνει και μία φάση κατά την οποία θα βγάζετε πιο εύκολα χρήματα, μπορεί να δηλώνει μία επιτυχημένη επιχείρηση ή κάποιες έτσι, απρόβλεπτες, απρόσμενες χρηματικές πηγές. Δηλαδή, ξέρω εγώ, ένα λαχείο, κάτι τέτοιο. Να τονίσω, γιατί πάντα το κάνω, ότι δεν αναφέρομαι ποτέ όταν λέω, ας πούμε, αυτό το ανοίξτε ένα παράθυρο στην τύχη. Δεν αναφέρομαι στο να πάτε να παίξετε μια περιουσία, να χάσετε τα σπίτια σας κλπ. Όπως δυστυχώς γίνεται. Και με 2 ευρώ, έτσι, αν θέλει θα σας τα δώσει. Τόσο απλά. Για να το διευκρινίσω. Disclaimer. Αποποίηση ευθύνης. Οκ. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ της μόδας, οπότε πάμε παρακάτω. Στην υγεία, παιδιά, εξαιρετική η κάρτα, έτσι. Εξαιρετική. Ενέργεια, ζωτικότητα. Τώρα, αν και τυχόν κάποια είστε σε μια κατάσταση που μπορεί να υπάρχει ένα θέμα υγείας, να ξέρετε ότι θα πάει πάρα πολύ καλά. Και φυσικά και στα πνευματικά, έτσι, στις πνευματικές αναζητήσεις είναι μια πολύ θετική κάρτα γιατί φέρνει και πνευματική αφύπνιση και βεβαίως μπορεί να σας οδηγήσει στον συντονισμό με τον ανώτερο εαυτό σας. Αυτά τα πάρα πολύ ωραία για αυτό το λαμπρό ήλιο. Θα μπορούσα να μιλάω ακόμη, αλλά νομίζω πρέπει να ανοίξω και καμιά κάρτα ακόμα, έτσι. Λοιπόν, τέλεια. Είστε τέλεια. Τέλειες και τέλειοι. Λοιπόν, τροχός της τύχης, παιδιά, έτσι. Τροχός της τύχης. Εδώ είναι κιόλας δική σας καρτούλα, γιατί είναι η κάρτα βάσης. Και πραγματικά φαίνεται ότι έρχεται στη ζωή σας ένα καρμικό γεγονός, το οποίο μπορεί εσείς να το φέρνετε και θα φέρει τα πάνω κάτω. Και πιστεύω ότι είναι κάτι που το θέλετε πάρα πολύ, γιατί διαφορετικά δεν θα έβγαινε ως κάρτα βάσης, θα το βλέπαμε κάπου αλλού στο άνοιγμα. Το να βγει η κάρτα εκεί που είναι καθαρά και μόνο δική σας ενέργεια, σημαίνει ότι υπάρχει μία σημαντικότατη αλλαγή, την οποία περιμένετε οπωσδήποτε και τη θέλετε και την επιδιώκετε και την παλεύετε. Όπα ρε παιδιά, αμάν σήμερα πάλι δεύτερη φορά. Αυτή η κάρτα δεν τη θέλω. Λοιπόν, ένας κύκλος πόνου κλείνει όμως και αυτό κρατάμε. Αυτό είναι το σημαντικό και περνάτε σε πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, παιδιά. Έχετε δύο κάρτες με πράσινο που είναι το τσάκρα της καρδιάς και το τσάκρα της καρδιάς και στις δύο κάρτες είναι ορθάνυχτο. Πάρα πολύ σημαντικό. Να ξέρετε ότι πραγματικά θα πάνε τα πράγματα πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Πολύ καλύτερα από ό,τι μπορεί να τα περιμένετε, από ό,τι μπορεί να τα έχετε φανταστεί. Για να δούμε.
από κάπου θέλετε να φύγετε και πρέπει να φύγετε. Και αυτό το κάπου μπορεί να είναι μία σχέση, μία εργασία, μπορεί να είναι μία αφύπνιση μέσα σας, κάτι να γεννιέται, μία σκέψη, μία αναζήτηση. Ακολουθήστε το δρόμο που σας δείχνει η καρδιά σας. Και βέβαια μπορεί να νιώσετε πάρα πολύ έντονη την ανάγκη να φύγετε διακοπές, παιδιά, είτε κυριολεκτικά είτε μεταφορικά. Η τάση φυγής είναι πάρα πολύ έντονη στο δικό σας άνοιγμα. Όπως βεβαίως και ευτυχώς που ανοίξαμε κάποιες πάρα πολύ ωραίες κάρτες και πάρα πολύ δυνατές και θεωρώ ότι με αυτές τις ενέργειες, σε αυτές τις ενέργειες πρέπει να σταθείτε, αυτές πρέπει να αποτυπώσετε, γιατί μην ξεχνάτε ποτέ αυτόν τον υπέροχο ήλιο. Και πέραν του ήλιου έχουμε και τον τροχό της τύχης. Και ορίστε, ήρθε αυτή η καρτούλα να πέσει την ώρα που ανακάτευα και εγώ βλέπω πολλές αλλαγές, δηλαδή θεωρώ ότι κάτι σίγουρα στα αισθηματικά σας, εδώ, σίγουρο το θεωρώ, με τη συγκεκριμένη κάρτα στη συγκεκριμένη ταρό, γιατί πάντοτε έχει και αυτό μεγάλη σημασία. Για κάποιες και για κάποιους δεν μπορώ να αποκλείσω ούτε το γάμο, γιατί έχω από πάνω μία κάρτα η οποία αναφέρεται και σε γάμο, παιδιά. Είναι μία από τις δύο κάρτες, καλά, ο τροχός τύχης δεν αναφέρεται σε γάμο, όχι ότι δεν θα μπορούσε εν δυνάμει, αλλά λέμε τώρα για πιο εξειδικευμένα. Όμως εδώ έχουμε μία κάρτα πολύ δυναμική που μπορεί να αναφέρεται, όπως σας είπα, σε καινούρια δουλειά, αλλαγή καριέρας, γάμο, αλλαγή σπιτιού και τα πάντα όλα. Και θεωρώ λοιπόν ότι όλα είναι ανοιχτά, ούτως ή άλλως όπως σας ανέλησα τόσο πολύ στον ήλιο, ο ήλιος είναι η κάρτα η οποία φέρνει θετικά στα πάντα στη ζωή μας, άρα λοιπόν προετοιμαστείτε για τις υπέροχες αλλαγές που έρχονται και βεβαίως, εδώ με τον ήλιο, ναι, ένα ή περισσότερα όνειρά σας θα γίνουν πραγματικότητα και εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα, αγαπημένες και αγαπημένοι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε αυτή η τρίτη ονειροπαγίδα τι θα σας φέρει, ποιο όνειρό σου θα γίνει πραγματικότητα. Για να δούμε. Μάλιστα, κρεμασμένος. Οκ. Σας πετάει το μπαλάκι αυτός ο κρεμασμένος, να ξέρετε. Δηλαδή, θέλω να πω ότι είναι η κάρτα που αναφέρεται σε εσάς, παιδιά. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό, δηλαδή, ούτως ή άλλως, νομίζω ότι το ξέρουμε όλοι μας, πως κρατάμε τη ζωή μας στα χέρια μας. Και πρέπει να κρατάμε το τιμόνι τη ζωή μας στα χέρια μας, τη ζωής μας. Υπάρχουν βέβαια κάποιες κάρτες, οι οποίες, στη Μεγάλη Αρκάνα πάντα αναφέρομαι, οι οποίες μπορεί να φέρουν γεγονότα που να μην μπορούμε να τα ελέγξουμε. Ο κρεμασμένος όμως είναι από τις κάρτες έτσι που έχουν έναν βαθύ προβληματισμό, αναφέρεται σε θυσίες ή σε πράγματα που πρέπει να αφήσετε πίσω σας ή εν πάση περιπτώσει κάποιες σημαντικές αλλαγές που πρέπει να κάνετε στη ζωή σας εσείς προκειμένου να υπάρξει εσωτερική ανάπτυξη, περαιτέρω εσωτερική ανάπτυξη η οποία είναι πολύ σημαντική όπως και να το κάνουμε και πρόοδος, όχι μόνο ανάπτυξη. Ανάπτυξη και πρόοδος πηγαίνουν μαζί.
Σίγουρα ο κρεμασμένος δηλώνει μία παύση και μία περίοδο ζωής, όπως σας είπα, που μπορεί να υπάρχει μία θυσία. Πρέπει δηλαδή να κάνετε μία θυσία. Σας προτρέπει να απελευθερωθείτε από κάθε παλιά συνήθεια και επίσης από τον παλιό τρόπο που βλέπατε τα πράγματα και τις καταστάσεις και που αντιδράτε ή αντιδρούσατε τέλος πάντων μέχρι τώρα. Αν νιώθετε ότι κάπου έχετε κολλήσει, να έχετε την πρόθεση και τη διάθεση να μετακινηθείτε. Είναι μία κάρτα ζόρικης στις ενέργειές της. Γιατί? Γιατί έχει πολύ μεγάλη σύγκρουση. Αυτό είναι το θέμα. Και όταν κάτι είναι σε σύγκρουση, που σημαίνει ότι έχουμε διπλά μηνύματα, ότι μία λέει ότι κοίτα να δεις πώς θα ξεκολλήσεις από την κατάσταση που είσαι, και την άλλη λέει ότι πρέπει να θυσιαστείς. Λοιπόν, εδώ όμως, εάν νιώθετε ότι δεν προοδεύετε στη ζωή σας, ότι δεν προχωράτε παρακάτω, σίγουρα σημαίνει ότι χρειάζεστε ή ότι βρίσκεστε σε μία περίοδο ζωής που έχετε μία εσωτερική ανάπτυξη. Και αυτό μπορεί να σας ενοχλεί βέβαια αυτή η φάση ζωής, αλλά όλα περνούν από κάποια στάδια. Δεν μπορούμε να τα πιέσουμε, δεν μπορούμε να τα ζορίσουμε. Ιδιαιτέρως όταν εμφανίζεται βέβαια ο κρεμασμένος, το αναφέρει ρητά ότι δεν πιέζουμε καμία κατάσταση. Παίρνουμε το χρόνο μας. Θα πρέπει να πάρετε τα πράγματα, να τα δείτε λίγο πιο φωτεινά, ακόμα και αν τα βλέπετε όλα κατάμαυρα, θα πρέπει να τα δείτε λίγο πιο φωτεινά, ακόμα και αν αυτό είναι δύσκολο. Γιατί είναι πολύ σημαντικό. Τώρα, για να δούμε τι δηλώνει στις σχέσεις. Παύση δηλώνει, βέβαια, έτσι, μία περίοδο παύσης, ένα σταμάτημα, το οποίο μπορεί να έχει και την έννοια της κατανόησης και της αποδοχής. Και βέβαια και έναν άλλο πολύ μεγάλο κίνδυνο, ότι κάποιες φορές θυσιάζουμε τις προσωπικές μας ανάγκες προκειμένου για το γενικότερο, το μεγαλύτερο καλό. Σας καλεί η κάρτα, αν αναφέρετε στα ερωτικά, να σκεφτείτε πάρα πολύ καλά προτού πάρετε οποιαδήποτε απόφαση και επίσης σας καλεί να αφήσετε και μερικά πράγματα πίσω σας, έτσι. Στην καριέρα δείχνει μία περίοδο η οποία μπορεί να είναι μια περίοδος αναμονής και κάπως αφεδεότητας, να είστε σίγουρες και σίγουροι ότι έρχονται καινούριες ευκαιρίες στο δρόμο σας. Εδώ είναι ένα κομβικό σημείο, είναι μια στιγμή που πρέπει να κάνετε υπομονή. Μην πάρετε βιαστικές αποφάσεις, ιδιαιτέρως για θέματα επενδύσεων, χρημάτων κλπ. Σας καλεί η κάρτα να αντιμετωπίσετε, να δείτε τα πάντα με μια καινούρια καθαρή ματιά, να συγκεντρωθείτε στα μαθήματα που έχετε ήδη πάρει στη ζωή και να τα χρησιμοποιήσετε όλα αυτά τα μαθήματα, γιατί θα τα βρείτε, δηλαδή σας είναι πάρα πολύ χρήσιμα. Οι ευκαιρίες θα έρθουν όταν είναι η σωστή στιγμή. Τώρα είστε σε μία ενδιάμεση φάση, σε μία μεταβατική περίοδο, σας καταλαβαίνω απόλυτα, όσο δεν μπορείτε να φανταστείτε, όποιον και όποια είναι, γιατί αυτές είναι οι πιο δύσκολες στιγμές που περνάμε στη ζωή μας. Γιατί μας φαίνονται ατέλειωτες. Αυτά τα μεταβατικά στάδια μας φαίνονται ατέλειωτα. Να ξέρετε όμως ότι δεν κρατάει τίποτα για πάντα, είναι απαραίτητη αυτή
η διαδικασία προκειμένου να περάσετε σε ένα καινούριο σούπερ τέλειο εξελικτικό στάδιο της ζωής σας, ολοκαινούριο. Στα θέματα υγείας η κάρτα σας καλεί να φροντίζετε πάρα πολύ τον εαυτό σας και επίσης όσον αφορά έτσι το πιο πνευματικό κομμάτι, σας ενθαρρύνει να βγείτε από τη ζώνη ασφαλείας σας, να ψάξετε έτσι μέσα σας και έξω από εσάς, μέσα από το διάβασμα και την ενημέρωση για καινούργια, για να αποκτήσετε έτσι μια καινούργια οπτική που είναι απαραίτητη, γιατί το να αλλάξετε τον τρόπο που βλέπετε και αντιμετωπίζετε τα πράγματα και τις καταστάσεις μπορεί να σας φέρουν μια υπέροχη ισορροπία στη ζωή σας και αυτό είναι πάντοτε το ζητούμενό μας. Για να πάμε να συνεχίσουμε, να δούμε ποιο τελικά είναι αυτό το όνειρο ή εσείς θα είστε στη μεταβατική φάση. Οκ. Τι να κάνουμε και αυτό μες στη ζωή είναι ρε παιδιά. Για να δούμε κάρτα βάσης. Ναι, παιδιά, από κάπου πρέπει να φύγετε. Να το. Και εδώ δηλώνεται ξεκάθαρα. Τώρα, είναι σχέση, είναι εργασία, ό,τι και αν είναι, το ξέρει ο καθένας από εσάς. Επειδή το πιστεύω, ανοίγω, λες και επαναλαμβάνω το προηγούμενο άνοιγμα. Λοιπόν, οι αλλαγές θα έρθουν έτσι κι αλλιώς, είτε το θέλετε είτε δεν το θέλετε. Πάρα πολύ δυνατές οι αλλαγές. Προσέξτε, μην είστε απόντες όταν εμφανιστούν οι αλλαγές και οι ευκαιρίες στη ζωή σας. Γιατί εδώ φαίνεται ότι το τσάκρα της καρδιάς σας είναι μπλοκαρισμένο. Είστε πραγματικά σε μια φάση απάθειας ή απίστευτης γκρίνιας και φυσικά εννοείται ότι όποια ευκαιρία και αν έρθει στο δρόμο σας δεν θα τη δείτε και κοιτάξτε τι ευκαιρία έρχεται εδώ. Τι ευκαιρία έρχεται με την πριγκίπισσα κούπα. Έρχεται μια καινούρια αγάπη, παιδιά, στο δρόμο σας. Έρχεται μια καινούρια αγάπη. Φροντίστε να είστε παρούσες και παρόντες. Για να μην τη χάσετε. Φυσικά δεν αναφέρεται μόνο στα ερωτικά η κάρτα. Μπορεί να αναφέρεται σε μια έτσι πολύ γενναία επαναστατική πράξη από μέρους σας. Μπορεί να αναφέρεται σε ένα καινούριο ξεκίνημα, σε μια καινούρια φιλία επίσης. Μπορεί να αναφέρεται σε κάτι που έχει να κάνει με ένα ξεκίνημα στα επαγγελματικά σας αναφορικά με τα καλλιτεχνικά. Κοιτάξτε εδώ ποια είναι η κάρτα σας. Ό,τι και αν νιώθετε αυτή τη στιγμή και βέβαια με τη δύναμη το θεωρώ πλέον δεδομένο ότι θα πετύχετε κάτι το οποίο είναι όνειρο ζωής, αρκεί βεβαίως να κρατήσετε αυτές τις ενέργειες εδώ που πρεσβεύει η κάρτα της δύναμης. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα. Και φυσικά πάντοτε η δύναμη αναφέρεται στην εσωτερική μας δύναμη, στο πόσο πολύ σημαντικό είναι να αναγνωρίζουμε τα πάθη μας, τις αδυναμίες μας, οτιδήποτε μας δείχνει ότι δεν κρατάμε εμείς το τιμόνι της ζωής μας και να τα τιθασεύουμε, παιδιά, όλα αυτά. Και να οδηγούμε εμείς τη ζωή μας. Επίσης αναφέρεται στη δύναμη της υπομονής και της επιμονής. Γιατί όποιος βιάζεται σκοντάφτει και όποιος έχει υπομονή μπορεί πάρα πολύ ωραία να πετύχει κάθε στόχο που βάζει στη ζωή του. Είστε λοιπόν σε ένα μεταβατικό στάδιο το οποίο σας δυσκολεύει, έχετε πάρα πολύ δίκιο. Παρ' όλα αυτά θεωρώ ότι θα έχετε κάποια πάρα πολύ ευχάριστα νέα, θα έχετε και μία ευχάριστη έκπληξη, τουλάχιστον λίγο να αλλάξει λίγο το κλίμα, να αλλάξουν λίγο οι ενέργειες. Και ένας καινούριος έρωτας επίσης, όπως σας είπα δεν τον βγάζω καθόλου από το τοπίο, μια και εμφανίστηκε εκεί η πριγκίπισσα κούπα, αλλά
μπορεί επίσης να σημαίνει την έναρξη μιας καινούριας φιλίας ή την έναρξη της ενασχόλησής σας με τα καλλιτεχνικά. Πάντως, σας λέω και πάλι, θεωρώ με την κάρτα της δύναμης ως καταληκτική σας κάρτα ότι όντως ένα όνειρο που έχετε θα πραγματοποιηθεί και φυσικά εννοείται σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.